Καλά, τη στιγμή που έφυγε το χέρι του που τον κόλο σου, κατάλαβες ότι είναι είχε το ρολόι του, κοιτάξετε την ώρα να δείτε πόση ώρα γαμίσετε. Καλά, κάτι ένιωσα από καμνή τικ, αλλά εγώ έντια. Ναι, ελάτε μέσα, εν τούτοι μαλακισμένοι που θα είπαμε το ρολόι στον κόλο. Αντώνης. Χαίρετε. Κυρία Φτέρπη. Γεια σας. Χαίρετε. Φέρτε άλλο κανέναν άλλο μέσα. Γεια σου, ωραίο κολό. Ευχαριστώ. Λοιπόν, κοίταξε, ο κολός της Δαμία πριν πήγαινε καλά. Έχει 3 ημέρες να σχέσει. Κοίταξε, είναι 3 ημέρες, και μπορεί να με εντάξει, ξέρεις. Όχι, 3 ημέρες, έχει 3 ημέρες ποτέ το κάτι συντολάει το φιστεκερίο να το βάλει μέσα, το τρίψει καλά. Πόμαν του ποδηλά του. Έβαλα τις. Πριν ο κολός της τόσο και κλάσε μου τα χτυκιόν και ξέρα θα της πας τα νεφρά. Έχει ωραίο κολό. Είναι πολλά άσχημος, αλλά αρέσκει μου. Κοιτάξτε, είναι ανάγκη να μιλούμε για τον κόλλο μου, σας παρακαλώ. Κοιτάξτε, αισθάνομαι εντάξει. Να πάω σπίτι, έβαλα, έφαγε το πορτοκόλλο κάσουν και νομίζω ότι... Πρέπει να σε εξετάσουμε καλά ο καθένας, να δούμε τι μπορούμε να τσακάρουμε, να βρούμε το ρολόι που τον κόλλο σου. Κοίταξε, έχει κανένα αλάρμ πας στο ρολόι να παίξει. Εγώ πάντως δεν άκουσα αυτό. Εγώ νομίζω να εξετάσουμε. Κυρία Φτέρπη, τώρα να μείνει εκεί. Τώρα θα βάλω το δαχτύλι μου μέσα το έναν, να κοιτάξω σιγά σιγά. Εδώ. Ρούφισε το κόλλος σου. Πάντως αισθάνομαι το ρολόι πιο βαθιά νομίζω, επειδή σαν μου να πήγαινε κάτω. Ενώ σε μεγάλος ο κόλλος της, του τη βάζει τη λάχανο και βγάλει την κουνουπή, ξέρετε. Αντώνη, έλα, τσακάρε. Λοιπόν, να σε εξετάσει ο Αντώνης, είναι ένα από τους καλύτερους κολορούφις που έχουμε εδώ στο νοσοκομείο. Μη φοβάσαι. Λοιπόν, πες μου, εγώ να τα γράφω εδώ κάτω. Σιγά. Ναι, το λάρικα μου, πρόσεχε. Ναι. Στο πανίγι μου, ναι, πρόσεχε. Στο! Sorry. Γιατρέ, hello, sorry, hello, βρείτε το ρολόι.